Σήμερα είμαστε εδώ, δηλαδή σε αυτό το βίντεο, για να σας δείξουμε την ομάδα μας, το Hero Zero, η οποία λέγεται οι καλύτεροι παίκτες 1. Δεν είχαμε και κανένα καλύτερο όνομα. Λοιπόν, υπάρχουν τώρα καινές θέσεις. Τώρα μπορεί να βλέπετε μία, αλλά θα βάζουμε κάθε μήνα ντόνατ και τις πολλαπλασιάζουμε. Επίσης έχουμε πάρα πολλά κέρματα για μέτρητες επιθέσεις και συμμορίες. 11 ντόνατ που μας έχουν περισσέψει. Επίσης έχουμε επίπεδο έδρας, όπως βλέπετε, 18 από τα 30, επίπεδο καταστάσεων 19 από τα 50, επίπεδο δημοτικότητας 18 από τα 50 και επίπεδο κινήτρων 18 από τα 50. Όποιος θέλει να μπει στην ομάδα πρέπει να είναι 75 level ή αν είναι μικρότερο επίπεδο πρέπει να δωρήσει αναγκαστικά 20 ντόνατ στην ομάδα. Όλοι οι παίκτες που θα μπουν πρέπει να έχουν σχετικά αποστολής και δεξιοτήτων 25% και αν μπορείτε και 50 ακόμα καλύτερα. Και εργασία σε ό,τι θέλετε, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εγώ είμαι ο Τομάζο 111 και θα σας δείξω τον παίκτη μου σήμερα μαζί με την ομάδα. Και επίσης έναν από τους καλύτερους μου φίλους, τον Τζορτζακό 2. Λοιπόν, αυτός είμαι εγώ. Δεν είμαι και πάρα πολύ καλός, το παίζω όμως ένα μήνα και γι' αυτό έχω ανεβεί πολύ. Εδώ είναι οι δεξιότητες μου, είναι καλές για 130 level, γιατί είμαι 130 level. Το σκυλί μου που είναι 26 level είναι η Ζήνα. Έχω τιμή 30.000 και τώρα πάμε στις αποστολές που θα σας δείξω που είμαι. Λοιπόν, είμαι στο Παρίσι, είναι καλό γιατί σήμερα ανέβηκα, αλλά γενικά όλη την ενέργειά μου. Και πάμε τώρα στο Τζορτζακό 2 που είναι ένας από τους καλύτερους μου παίκτες. Λοιπόν, αυτός είναι ο Τζορτζακό 2, είναι 93 level, έχει και μια κάρτα 15 level, να δώσω Watson. Τα δεξιότητες είναι καλές για 93 level πιστεύω, και όμως δεν το πολύ πιστεύει. Επίσης έχει 25.000 τιμή. Και πάμε τώρα στις αποστολές να δούμε που είναι. Είναι στο Gravel City, αυτός δεν είναι τόσο κολλημένος όπως εμένα στον υπολογιστή, θα χαλάει γενικά την ενέργειά του. Αλλά τώρα που μου είπε να μπω στον δικό του θα τη χαλάσω. Αυτά από εμάς, στη συνέχεια θα έχουμε καινούργια βίντεο στο κανάλι μας. Πάντα να είσαστε συντονισμένοι και θα τα πούμε. Γεια σας!